Και έχει ξεκινήσει αυτό το e-shop και δεν έχω καταλάβει πώς έχει ξεκινήσει με εμένα και τον γιο μου. Και θέλω να σας καλωσορίσω, γιατί δεν σας έχω καλωσορίσει, να σας μιλήσω, να σας δείξω ποιος έχει το Ansis Jewels. Το έχω εγώ, είμαι η Ράνια με τον Θάνο. Αν με ξέρετε κάποιες από την Ansis Boutique με τα ρούχα, και φέρνουμε και κοσμήματα. Φτιάξαμε λοιπόν ένα διαφορετικό e-shop που έχει κοσμήματα από ανοξίδωτο ατσάλι, πολύ καλής ποιότητας, δεν μαυρίζουν, δεν παθαίνουν τίποτα και σε πολύ προσιτές τιμές. Αυτό ήθελα λοιπόν να σας καλωσορίσω. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη, πραγματικά με τη βοήθεια του γιού μου το έχουμε ξεκινήσει. Δεν έχω καταλάβει για πότε έχω φέρει κοσμήματα, για πότε έχω κάνει τις πρώτες μου πωλήσεις. Έχουν έρθει όλα τόσο εύκολα, άνετα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με εμπιστεύεστε. Έχω πολύ λίγους ακόλουθους και στο TikTok και στο Instagram, αλλά πιστεύω ότι θα αρχίσουμε να αυξανόμαστε, γιατί το κάνουμε με τόση αγάπη αυτό που κάνουμε, πολύ μεράκι και όρεξη. Σας φιλώ, ό,τι θέλετε, ό,τι σας αρέσει μου στέλνετε μήνυμα.